Αυτό ίσως είναι το τελευταίο μου εμφάνιση, έτσι. Είμαστε στο ασανσέρ της πολυκατοικίας του Ψηλού και έχουμε κλειστεί. Κοίτα, δείξε με πλάκα. Ο αέρας λιγοστεύει. Δεν ξέρω αν θα καταφέρουμε να τα απεξέλθουμε. Δεν ξέρω αν θα βγάλουμε πέρα. Κλείστο, Τάκη, κλείστο! Είναι οι δύσκολες τελευταίες μας ώρες στο ασανσέρ. Δείξε το χώρο. Ελπίζουμε αυτή... Έχουμε φωτισμό, έχουμε. Ναι. Οξυγόνο δεν έχουμε. Οξυγόνο τελειώνει. Ελπίζουμε αυτή η μαρτυρία να είναι... Παιδιά, ανεβάστε στο YouTube ως το τέλος της Zaka Productions. Να ξέρουν όλοι τι απογίναμε. Να μην ανησυχεί ο κόσμος για μας. Είμαστε καλά. Εκεί που πήγαμε. Και θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους όσους μας στηρίξαν αυτόν τον καιρό. Μέχρι το τέλος. Ευχαριστούμε πολύ. Ο Γιαννάκης να παίξει. Δεν ξέρει το Γιαννάκη. Εδώ είναι ο Γιαννάκη. Γιάννη, έλα στο βίντεο λίγο. Έλα στο βίντεο. Εδώ είναι ο Γιάννης, παιδιά. Γυρνάμε το τελευταίο μας βίντεο, ρε. Ας κλείσω τώρα. Περιμένουμε την